λοιπόν ένα print writer στο αρχείο που ονομάζεται test.txt με γραμματοσυρές UTF-8. Με τον writer κάνουμε println για να γράψουμε μέσα στο αρχείο. Μπορούμε να γράψουμε και το print, αλλά εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει την println λόγω του ότι θέλουμε διαδοχικά οι δύο εγγραφές αυτές να πάνε η μία κατά την άλλη στην επόμενη σειρά. Οπότε με την println πάμε τον κέρσονα στην κάτω γραμμή και έτσι μπορούμε να γράψουμε και να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Λοιπόν, μέσα στα διπλά εισαγωγικά το κείμενο που υπάρχει θα γραφτεί ακριβώς αυτούσιο έτσι όπως είναι μέσα στο αρχείο test.txt. Θα γράψουμε hello world μαζί με το κόμμα και στην από κάτω ακριβώς γραμμή θα γράψουμε from file. Ακριβώς έτσι είναι η σύνταξη. Στη συνέχεια θα γράψουμε .writer.close, θα χρησιμοποιήσουμε τη συνάντηση close για να αποδεσμεύσουμε το αρχείο από το πρόγραμμά μας, να το ξαναπάρει πάλι πίσω το σύστημα, να μπορούμε να το ανοίξουμε, να δούμε το αποτέλεσμα που μας έχει βγάλει και απλά εμφανίζουμε ένα μήνυμα εντελώς προαιρετικά στον χρήστη ότι η εγγραφή έχει ολοκληρωθεί, να ξέρει ότι η δουλειά του προγράμματος έχει τελειώσει, μπορεί να δει τα αποτελέσματά του. Πριν τρέξουμε το πρόγραμμα, θα ανοίξουμε το test.txt, βλέπουμε ότι είναι εντελώς άδειο και τρέχουμε το πρόγραμμά μας. Η εγγραφή λοιπόν ολοκληρώθηκε, το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να ανοίξουμε το test.txt και να δούμε ότι έχει γράψει hello world, from file. Ακριβώς ό,τι του ζητήσαμε έκανε, μας εμβάζει τα μηνύματα που έπρεπε. Είναι ένα πολύ απλό παράδειγμα, πιστεύω ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με αυτό. Μπορούμε νομίζω να το κλείσουμε, να πάμε στο επόμενο παράδειγμα. Πριν προχωρήσουμε όμως, θα ανοίξουμε πάλι το test.txt, θα το σβήσουμε εντελώς, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε το ίδιο αρχείο και σε αυτό το παράδειγμα. Ξεκινώντας λοιπόν εδώ έχουμε κάποιες μικρές διαφορές. Εδώ χρησιμοποιούμε έναν buffer. Ο buffer λοιπόν αυτός χρησιμοποιείται λόγω του ότι θα ζητήσουμε από τον χρήστη να εισάγει από την κονσόλα ένα ελαφρά δυνητικό, κάποια τιμή, κάποια συμβόλου σειρά. Αυτή θα την γράψουμε στο αρχείο και στην από κάτω σειρά θα γράψουμε hello from file. Στο ίδιο αρχείο πάλι. Οπότε ακολουθούμε λίγο πολύ την ίδια διαδικασία με κάποιες μικροδιαφορές. Από την αρχή λοιπόν ξεκινώντας, τον buffer είπαμε για ποιο λόγο το χρησιμοποιούμε. Εμφανίζουμε ένα μήνυμα στο χρήστη enter string, να του δηλώσουμε ότι περιμένουμε από αυτόν να εισάγει μια τιμή για να προχωρήσει στο πρόγραμμα. Διαβάζουμε λοιπόν την τιμή με την read line, χρησιμοποιούμε τον buffer μας, br, τον έχουμε ονομάσει, και διαβάζουμε read line, διαβάζουμε μια γραμμή από την κονσόλα. Όλο το αποτέλεσμα αυτό θα αποθηκευτεί στην μεταβλητή str. Δηλώνουμε όπως και πριν το writer, θα γράψουμε στο αρχείο test.txt με σύμβολο σειρά UTF-8. Γράφουμε λοιπόν στην πρώτη σειρά του αρχείου, θα γράψουμε ότι έχει η μεταβλητή str. Η μεταβλητή str έχει αυτό που έχει γράψει ο χρήστης από την κονσόλα. Το οποίο σημαίνει ότι η πρώτη γραμμή θα περιέχει ό,τι έγραψε ο χρήστης, την επόμενη σειρά θα περιέχει το hello from file. Όπως και πριν, κλείνουμε το αρχείο που το αποδεσμεύουμε για να μπορέσουμε να το δούμε μετά. Γράφουμε και ένα έγγραφο ολοκληρώθηκε, απλά και μόνο να ενημερώσουμε ότι τελειώσει η δουλειά, το πρόγραμμα έχει τερματιστεί. Ο χρήστης μπορεί να ανοίξει το αρχείο να δει το αποτέλεσμα. Το αρχείο είδαμε πριν ότι είναι εντελώς άδειο, οπότε τρέχουμε εδώ. Εμείς γράφουμε, εδώ θα γράψουμε this, θα γράψουμε this, η εγγραφή λέει ολοκληρώθηκε. Το οποίο σημαίνει ότι θα πρέπει κανονικά να υπάρχει το this στην πρώτη γραμμή και στη δεύτερη hello from file. Ανοίγουμε λοιπόν το test.txt και όντως βλέπουμε this στην πρώτη γραμμή, hello from file στη δεύτερη γραμμή. Ένα πολύ απλό έτσι προγραμματάκι, το οποίο όμως έχει κάποια περίεργα σημεία, ώσπως μπορεί να μπερδευτείτε. Θα επανέλθουμε με επόμενο βίντεο για το πώς διαβάζουμε δεδομένα από ένα αρχείο, πώς θα τα πάρουμε, πώς θα τα δείξουμε. Θα τα δούμε όλα στο επόμενο βίντεο, στην επόμενη παρουσίαση. Σας ευχαριστώ.